Νεφέλη, πες μου τι είδες στον όνειρό σου. Και τι άλλο είδες. Τι άλλο είδες. Για σκέψου λίγο, για σκέψου. Κάνε ό,τι σκέφτεσαι. Όλα αυτά μαζί είδες στον όνειρό σου. Τον Ορφέα τον είδες. Ήταν αστείο. Έτσι. Δεν μου λες, τον Ορφέα τον είδες. Στο μπαλκόνι είναι. Τρώει. Η Κίκη του δίνει φαΐ. Και μπάνιο ποιος το κάνει. Ο Γκίνη. Κοίτα, ήρθε τον Ορφέα. Εσύ δεν το κάνεις μπάνιο. Για πες Λία. Έλα εδώ, πες Λία. Πες Λία. Goodbye, bye bye, για πες. Για πες Σίγη. Νεφέλη, Νεφέλη. Νεφέλη, Νεφέλη. Για πες Σίγη, bye bye. Εσύ πιάνω τώρα. Και με τα δύο χέρια. Δεν ξέρω. Νεφέλη, πες see you, bye bye. Δεν ξέρει να λέει. Δεν ξέρει να λέει see you, bye bye, δεν ξέρει.